ποιος έχει το δικαίωμα, ποιος Παπανδρέου και ποιος Λοβέρδος και ποιος Παπακοσταντίνου έχει το δικαίωμα να καταδικάζει σήμερα τη νέα γενιά σε δεκαετίες ανεργίας, να καταδικάζει νέους και νέες να περάσουν τα πιο όμορφα τους χρόνια σε μια Ελλάδα της παρακμής. Δεν το δεχόμαστε αυτό. Η νεολαία έχει τεράστια δύναμη και το είδαμε και τώρα και ισχύει στον καθένα και είμαστε αποφασισμένοι εμείς και στις εκλογές αυτές και μετά να συνεχίσουμε. Αν χρειαστεί να κάψουμε το Μαξίμου, αν χρειαστεί καινούριος Δεκέμβρης θα το κάνουμε, διότι είμαστε αποφασισμένοι να βάλουμε τέρμα σε αυτή την Ελλάδα της απογοήτευσης και της παρακμής και να δώσουμε τη δυνατότητα σε όλους και κυρίως στη νέα γενιά να ανθίσει. Είμαστε αποφασισμένοι. Troubled mind, I left my body lying somewhere in the sands of town, but I watched the world flow to the dark side of the moon. I feel there's nothing I can do. Take it serious to the center of the city tonight, waiting for you.
Στο παιδί μου δεν άρεσαν ποτέ τα παραμύθια. Και του μιλούσαμε για δράκους και για το πιστό σκυλί